Επί ένα χρόνο ανυπομονούσαμε αυτή τη στιγμή, να φορτώσουμε τις μηχανές, να κλειδώσουμε το σπίτι και να φύγουμε. Επιτέλους, βρισκόμαστε πάλι στο δρόμο για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα και το αίσθημα της ευτυχίας μας κυριαρχεί. Είναι η δεύτερη φορά που ταξιδεύουμε με τις μοτοσικλέτες για 12 ολόκληρους μήνες. Τα ταξίδια αυτού του είδους διαθέτουν μεγάλο εθισμό. Η διαδρομή και ο προορισμός έχουν για εμάς δευτερεύον σημασία. Αυτό που μετράει είναι ο χρόνος που έχουμε στη διάθεσή μας. Ο χρόνος είναι που καθορίζει τον ταξιδιωτικό ρυθμό. ...734 περάσματα υπάρχουν στις Ελβετικές και Ιταλικές Άλπεις. Τα 34 από αυτά βρίσκονται στη διαδρομή μας. Στην Ιταλική γλώσσα, οι κλειστές στροφές ονομάζονται τορνάντι και από αυτές απολαύσαμε αμέτρητες. Διασχίζουμε τη χώρα μέσα από γραφικά χωριά και όμορφα τοπία. Έχουμε αρκετό χρόνο στη διάθεσή μας για τα περισσότερα αξιοθέατα της χώρας. Μέσω της Βία Άπια και την τουριστική Αμάλφη ακτή κατευθυνόμαστε προς την Νότια Ιταλία. Είπες θα πάω σ' άλλη γη, θα πάω σ' άλλη θάλασσα. Μια πόλη σ' άλλη θα βρεθεί καλύτερη από αυτή. Από το Παλέρμο παίρνουμε το πλοίο προς την Ισία. Νέα χώρα και νέες εντυπώσεις. Η οδική μας συμπεριφορά πρέπει άμεσα να προσαρμοστεί με αυτή των ντόπιων. Η αμυντική οδήγηση έχει ύψιστη προτεραιότητα. Η Τινησία είναι μια αρκετά ενδιαφέρουσα χώρα, ειδικά όταν την εξερευνείς μόνος και εκτός τουριστικών περιοχών. Οι ντόπιοι λένε ότι έχουν τις καλύτερες χουρμάδες του κόσμου και ναι, σε αυτό έχουν δίκιο. Η έρημος Ζαχάρα είναι συναρπαστική, μας έχει μαγέψει και την επισκεφτόμαστε για δεύτερη φορά. Λένε ότι είναι η μοναδική έρημος που μεταφέρει τέλεια την αίσθηση του άπειρου. Möchtest du noch eine Zigarette rauchen? Irgendwo möchte ich einen Kaffee trinken. Ja, wo denn? Ja. Boah. Das war ja ganz schön, ne? Ja, jetzt war noch so dicker Kies. Αυτές οι υπόγειες κατοικίες έχουν κάτι το ιδιαίτερο. Από τη φύση τους είναι δροσερές το καλοκαίρι και ζεστές το χειμώνα.
Δεν χρειάζονται ούτε θέρμανση ούτε κλιματισμό. Κοιμηθήκαμε πολύ ωραία μέσα σε ένα τέτοιο δωμάτιο. Βέβαια, αν δεν τα φροντίζουν αυτά τα σπίτια και τους οικισμούς, διαλύονται. Είναι μόνο από χώμα. Και εμείς κοιμηθήκαμε σε ένα τέτοιο, σε ένα όμορφο ξενοδοχείο εδώ πέρα. Ο ύπνος εκεί μέσα είναι πολύ καλός, πραγματικά. Είσαι τουλάχιστον 4 μέτρα μέσα στο χώμα. Είναι πολύ ενδιαφέρον περιοχή εδώ πέρα, με αυτά τα σπίτια τουλάχιστον. Και στο ξενοδοχείο εκεί που κοιμηθήκαμε γυρίσανε και ορισμένα επεισόδια από την ταινία Star Wars. Έρχονται οι Κινέζοι και βγάζουν φωτογραφίες εκεί μέσα. Και δεν έχουν κανένα πρόβλημα να μπουν στο δωμάτιό μας. Το ξενέρωμα βέβαια το νιώθεις όταν έχεις την εντύπωση ότι το λεωφορείο αυτό σε ακολουθεί επί μέρες. Μια ωραία εμπειρία είναι τα παζάρια στα χωριά. Εκεί συναντούμε ομάδες της ερήμου με τον παραδοσιακό τρόπο ζωής τους. Η Τινησία δεν είναι μεγάλη. Μείναμε σχεδόν 1 μήνα και γυρίσαμε άνετα όλη τη χώρα. Το ταξίδι μας μεταφέρει πίσω στο Παλέρμο και από εκεί στην Ιγουμενίτσα. Είναι Δεκέμβρης και σχεδιάζουμε να περάσουμε το χειμώνα στην Ελλάδα. Η Άννα ζει για πρώτη φορά ολόκληρο τον ελληνικό χειμώνα. Η περιγραφή της είναι τόσο αυθεντική που απλώς βάζω υπότιτλους. Dezember und blauer Himmel in Griechenland. Im Januar auch blauer Himmel. Februar blauer Himmel und Frühlingsblümchen. Wer tiefen Winter erleben will, muss in die Berge fahren. Sonnige Tage und eiskalte Nächte. Man könnte meinen, der liebe Gott hat einen blauen Farbtopf über diesem Land ausgekickt. 3 Monate sind wir in Griechenland. Genug Zeit, um das Land zu umrunden. Αρχές Απριλίου φεύγουμε από την Ελλάδα και συνεχίζουμε το ταξίδι μας στην Τουρκία. Τα αξιοθέατα είναι μεν ελκυστικά και επισκεφτήκαμε όσο μπορούσαμε, αλλά τον περισσότερο χρόνο εξερευνούσαμε τις απομακρυσμένες περιοχές.
Ό,τι ετοιμάζεται στο φούρνο και στη φωτιά είναι νόστιμο. Η νοστιμιά της τουρκικής κουζίνας δεν απέχει πολύ από την ελληνική. Τις διαδρομές αυτές δεν τις θεωρούμε σαν πρόκληση. Συχνά όμως η αδρεναλίνη βρίσκεται στο μέγιστο. Σε αυτό το χωριό δεν βρήκαμε μόνο μια φτηνή διανυκτέρευση, αλλά είμαστε καλεσμένοι να πάρουμε μέρος σε ένα τουρκικό γλέντι. Καλά περάσαμε, αλλά δεν κοιμηθήκαμε και πολύ. Η επόμενη μέρα συνεχίζεται με ελαφρό πονοκέφαλο. Deine Bremsen quietschen, ne? Meine Bremsen quietschen das nicht. Der Preis. Oh. Η μαγική λίμνη Σάλτα είναι γεμάτη με μαγνίζιο, σόδα και άργυλο. Εξού και το υπερβολικό μπλε χρώμα του νερού και οι εκθαμβωτικές λευκές παραλίες. Όλοι αυτοί οι βραχώδεις σχηματισμοί, συνοδευόμενοι από μια βαθιά ιστορία, ανήκουν στην παραμυθένια Καπαδοκία. Μετά από 45 μέρες στην Τουρκία, ταξιδεύουμε μέσω Γεωργίας στην Αρμενία. Αλληλούια. Ακριβώς, αλληλούια. Δεν υπάρχει πιο σωστή περιγραφή για την κατάσταση του δρόμου. Όπου και να κοιτάξεις, λακκούβες θα δεις. Αυτή η ασφαλτωμένη πίστα μας συνοδεύει για λίγες μέρες. Τις λακκούβες δεν μπορούμε να τις αποφύγουμε. Απλώς διαλέγουμε μία με την ελπίδα να μην είναι τόσο βαθιά. Από κάποια στιγμή και μετά οι συνθήκες του δρόμου βελτιώνονται και έτσι μπορούμε να στρέψουμε το βλέμμα μας και να απολαύσουμε καλύτερα τα αρμενικά υψίπεδα. Η Αρμενία είναι ένας παράδεισος για εκτός δρόμου διαδρομές. Ακριβώς αυτό είναι το είδος ταξιδιού που αγαπάμε.
Η κατασκήνωση στη φύση μας δίνει το πραγματικό αίσθημα της ελευθερίας. Είμαστε στον Κάφκασο. Επίσκεψη σε μια χώρα που επίσημα δεν υπάρχει. Ονομάζεται Δημοκρατία του Αρτσάχ, γνωστή και ως Ναγκόρνο Καραμπάχ. Το Γέρεβαν είναι η πρωτεύουσα της Αρμενίας και θεωρείται μια από τις παλαιότερες πόλεις στον κόσμο. Μετά από ένα μήνα στην Αρμενία επιστρέφουμε στη Γεωργία και στον Υψηλό Κάφκασο. Ούτε στην Αρμενία ούτε στη Γεωργία έχουμε δει περιφραγμένα βοσκοτόπια. Κατά τη διάρκεια της ημέρας τα ζώα των αγροτών κινούνται ελεύθερα. Αυτό σημαίνει τα μάτια 14 στον δρόμο. Τα συναντάς εκεί που δεν το περιμένεις ή ακόμη πιο χειρότερα εκεί που δύσκολα τα βλέπεις. Eine Kuh mitten im Tunnel. Eine Kuh? Ja. Oh ja, eine Herren, du. Oh, Kuh. Aber auf der linken Seite. Ist schön kühl hier. Ja. Στη Γεωργία γνωρίσαμε πολλούς φιλόξενους ανθρώπους και συχνά, είτε το θέλαμε είτε όχι, σταματάγαμε και σε αυτούς που το πρωινό τους φαγητό αποτελείται από ψωμί, τυρί και καλό κρασί. Τα τοπία είναι εντυπωσιακά, ειδικά στον Υψηλό Κάφκασο. Μέσω του παλιού στρατιωτικού δρόμου μπαίνουμε στη Ρωσία. Was denn? Guck dir mal die Schlange an. Ja, ja. So, hinterherkommen, ja, ne? Ich guck erstmal die Situation, wie die aussieht, ob man da durchkommt. Ich glaub, Ja, man kommt schon durch. Oder auch nicht. nicht? Doch, doch, doch. Jetzt kommen wir durch. Stopp. Weiter war? Dabei, dabei. Διασχίζουμε τη μεγαλύτερη χώρα του κόσμου, από τον νότο προς το βορρά. Μέχρι τη Μόσχα έχουμε 2.000 χιλιόμετρα μπροστά μας.
Oh, da haben wir aber wieder einen schönen Stadtteil hier. Ja, glaubst du, ich buche irgendetwas? Obwohl das Hotel, da habe ich geguckt, die Zimmer sind wie im Puff. Ja, das hatte Wladimir gemacht. Er hat gesagt, George, wenn du hierhin kommst nach Moskau, nur dieser Hotel. Ich weiß, du bist lange unterwegs und so. Du stinkst wie eine kastrierte Kütte. Wenn du willst, dass deine Frau was von dir nimmt, dann musst du dieser Zimmer nehmen. Hauptsache, die haben Balkon zum Rauchen. Das ist alles, was du denkst, ne? Ja. Από τη Μόσχα κατευθυνόμαστε προς την Αγία Πετρούπολη. Η απόσταση είναι 720 χιλιόμετρα και αυτή τη διαδρομή την κάνουμε επαρχιακά, ταξιδεύοντας από χωριό σε χωριό. Επιτέλους βρισκόμαστε πάλι σε μικρούς δρόμους μέσα σε καταπράσινα ρωσικά τοπία με όμορφα πολύχρωμα σπίτια. Ο βορράς μας τραβάει. Έχουμε περίπου άλλα 1500 χιλιόμετρα μπροστά μας μέχρι την πόλη Μουρμάνσκ. Βρισκόμαστε στην περιοχή Καρέλια, μέσα στα μεγαλύτερα και παλαιότερα δάση της Ευρώπης. Εδώ βρίσκουμε ίχνη αρχαίγονων πολιτισμών. Το καλοκαίρι δεν βραδιάζει, ο ήλιος λάμπει μέρα και νύχτα. Έχουμε χάσει τελείως το ρυθμό του ύπνου μας. Υπέροχο αίσθημα να φτάνεις στον αρκτικό κύκλο. Από την πόλη Μουρμάνσκ και μέσω της τούνδρας οδηγήσαμε βόρειο-ανατολικά. Ακολουθήσαμε το δρόμο μέχρι που τελείωσε. Οι ντόπιοι αποκαλούν την τοποθεσία το ρωσικό βόρειο ακροτήριο. Και μιας και μιλάμε για το βόρειο ακροτήριο, είναι ο επόμενος προορισμός μας. Η Νορβηγία μας υποδέχεται με κρύο, αέρα και βροχή. 2 η ώρα το πρωί, φωτογραφίες στο βόρειο ακροτήριο, χωρίς κόσμο, χωρίς εισιτήριο εισόδου. Θα λέγαμε μια μυστικιστική ατμόσφαιρα. Η Νορβηγία είναι όμορφη, αλλά επί μέρες η θερμοκρασία βρίσκεται στους 5 βαθμούς Κελσίου. Έχουν παγώσει τα κόκαλά μας, λαχταράμε τη ζεστασιά και φεύγουμε νότια. Φιλανδία, ατελείωτα δάση με 42.000 και μία λίμνες. Μια χώρα σχεδόν 3 φορές μεγαλύτερη από την Ελλάδα, αλλά με μόλις 5 εκατομμύρια κατοίκους. Ένας παράδεισος για φυσιολάτρες.
Ακολουθεί η Εσθονία, Λετονία, Λιθουανία, και ξαφνικά είμαστε πάλι στη Ρωσία, Καλίνιγκραντ. Στη Μαζουρία της Πολωνίας επισκεφτήκαμε την πατρίδα των προγόνων της Άννας. Ακολουθεί η Ουκρανία. Στα Καρπάθια όρη ζει ένας λαός με το όνομα Χουτσούλες. Ακόμα και σήμερα εξακολουθούν να ζουν μια πολύ παραδοσιακή ζωή. Οι περιοχές των Χουτσούλων στην Ουκρανία είναι ο επόμενος προορισμός μας. Νομίζαμε ότι τίποτε δεν θα μπορούσε να ξεπεράσει τις αρμενικές λακκούβες, αλλά κάναμε λάθος. Το παραπέρα ταξίδι προς τα Καρπάθια συνεχίζεται με θορυβώδης ρυθμό. Μερικές λακκούβες έχουν το μέγεθος και το βάθος μιας πανιέρας. Αν δεν προσέξουμε καλά, τότε η βλάβη είναι αναπόφευκτη. Σε αυτή τη διαδρομή δεν υπέφεραν μόνο οι αναρτήσεις των μοτοσυκλετών μας, αλλά η μέση και οι αρθρώσεις μας. Halt gut Abstand. Wirklich, muss man wirklich sagen, das... Hier, ganz dick. Ganz dicke. Wow. Wir können da drin fischen. Kim stehen sehen. Oh, boah. Ganz tiefes Loch. Upsa. Bist du drin? Durch. Bin schon durch. Ja, das sieht man nicht, weißt du? Manche sieht man nicht, dann auch Tiefe. Aber so ein schönes Wetter. Hast du noch einen Blick dafür? Ich suche nur die Löcher. Ja, ich auch. Aber die Sonne merke ich. Ja, das stimmt. Η περιοχή αξίζει τον κόπο. Σε αυτό το λαό των Καρπαθίων αναμειγνύεται η ουκρανική κουλτούρα με αυτή της Ουγγαρίας, της Σλοβακίας και της Ρουμανίας. Επίσης, η κουλτούρα των Εβραίων και σύντη και των Ρωμά δίνει το παρόν εδώ. Σε αυτές τις οροσειρές ζούμε με παραδοσιακό τρόπο τον όρο του πολυπολιτισμού. Αυτό κάνει την περιοχή μοναδική, που όχι μόνο έχει να προσφέρει πολλά αξιοθέατα, αλλά και μια ιδιαίτερη νόστιμη κουζίνα, πολλά γλέντια και πανηγύρια. Οι Χουτσούλες έχουν τη δική τους γλώσσα, τη δική τους μουσική και τις δικές τους παραδοσιακές στολές. Λίγες εβδομάδες αργότερα και μέσω ορεινών διαδρομών φτάνουμε στη Ρουμανία. Μένουμε λίγες μέρες ακόμα στα Ρωμανικά Καρπάθια και απολαμβάνουμε τη χώρα και τους ανθρώπους. Στη συνέχεια κατεβαίνουμε από τα βουνά. So Straßendörfchen hier, ne? Wow. Das ist ja wie Karneval. Ey, ja geil. Βουλγαρία.
Το καλοκαίρι έχει σχεδόν τελειώσει. Μείναμε στην Ελλάδα όλο το Σεπτέμβριο. Μπροστά μας βρίσκεται το τελευταίο στάδιο του ταξιδιού, η επιστροφή. Αρχές Οκτωβρίου οδηγούμε την παραλιακή διαδρομή κατά μήκος της Αδριατικής θάλασσας. Στην Αυστρία βάλαμε τις μοτοσικλέτες μας τη μία μπροστά στην άλλη και βγάλαμε ένα συμπέρασμα. Και οι δύο μοτοσικλέτες έχουν 35.000 χιλιόμετρα περισσότερα στο κοντέρ. Και οι δύο είχαν στο ταξίδι ηλεκτρικά προβλήματα, χρειάστηκαν στο δρόμο ένα καινούριο ρολεμάν τιμονιού και οι δύο επιστρέφουν σπίτι κουτσένοντας με χαλασμένες αναρτήσεις. Το ταξίδι μας γέμισε με πολλές εντυπώσεις, εικόνες και εμπειρίες. Κρίμα που τελείωσε. Παρηγορούμαστε με τη σκέψη ότι σύντομα θα βρισκόμαστε πάλι στο δρόμο για να ξαναζήσουμε τον πιο όμορφο εθισμό. Τα ταξίδια είναι όνειρα που εκπληρώνονται.